Γιώργος Αυτιάς πρώτος για την ώρα. Ήρθε κιόλας. Μόλις το είπατε, ήρθε κιόλας. Με το που είπα Γιώργος Αυτιάς εμφανίστηκε. Λοιπόν, πρώτος. Καλά, μπες μέσα και θα σου βρούμε καρέκλα. Μπες. Λοιπόν. Γιώργος, συγχαρητήρια. Δεν βρήκε θέση στην Ευρωβουλή, καρέκλα δεν βρει. Όπα. Κεφαλογιάννης τέταρτος, Βόζεμπεργκ πέμπτη. Τι ευχάριστη έκλειψη ήταν αυτή. Μελέτη έβδομη. Και μπορεί να βγάλει 8 ή 7 εκεί. Λοιπόν, και ακούστε τα νούμερα. Ο Βελόπουλος έχει πάρει 138% παραπάνω από το 19 και το ΚΚΕ, για να μην το ξεχνάμε γι' αυτό, 121% περισσότερο από το... Γιώργο, είσαι καλά? Γιατί σε βλέπω έχεις μείνει λίγο... Συγχαρητήρια, βρε Γιώργο. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Ευχαριστώ την Ελλάδα. Ευχαριστούμε η Αθήνα. Ευχαριστούμε η Ελλάδα. Και ευχαριστώ θερμά τους Έλληνες. Ευχαριστώ την Ελλάδα για αυτό που έζησα. Αυτό που μου είπαν όπου πήγα ήταν συνέχισε εκεί που θα πας. Αυτό που έλεγες τηλεόραση. Αυτό που συζητούσες με τους συναδέλφους σου. Αυτά τα οποία πίεζες για την ελληνική κοινωνία. Και μίλα ελεύθερα πια. Ό,τι έκανα στη ζωή μου το οφείλω σε εσάς. Ό,τι θα κάνω στη ζωή μου το οφείλω σε εσάς. Και απόψε μια υπόσχεση. Όλες οι οδηγίες οι οποίες θα έρχονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση στην Ελλάδα θα αναλύονται στην τηλεόραση και αν θέλει ο Sky με μεγάλη χαρά κάθε Σαββατοκύριακο για 2-3 λεπτά όσο θέλετε. Αυτό που βλέπετε απόψε είναι η δύναμη του Έλληνα να πει ναι σε ανθρώπους οι οποίοι έρχονται από την περιφέρεια με ένα δισάκι στον νόμο, με μια μεγάλη αγωνία και ευχαριστώ θερμά. Όπου πήγαινα πολλοί μου λέγανε χάρη σε σένα θα ψηφίσουμε Νέα Δημοκρατία. Χριστέ μου, πάρε με από εδώ. Θέλω να ευχαριστήσω όλο τον κόσμο και πάνω απ' όλα τον Sky που τα τελευταία χρόνια είσαι συγκινημένος, ουδέποτε μου είπε τι να πω και τι να κάνω. Και πάνω απ' όλα τον Πρωθυπουργό της χώρας για την εμπιστοσύνη του. Θέλω να ξέρεις, και να το ξέρει ο κόμμα βασικά, ότι πάρα πολύ σ' αγαπώ. Αλλά τον αυτόνο!